Τι πραγματικά χρειάζεσαι να κάνεις ένα vlog υψηλής ποιότητας χωρίς να έχεις απαραίτητα μια κάμερα? Η απάντηση βρίσκεται στη τσέπη σου. Όχι αυτό. Αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την επιλογή της κάμερας. Από ό,τι καταλάβατε, θα χρησιμοποιήσουμε το κινητό. Δεν χρειάζεται να είναι το κινητό με την καλύτερη κάμερα, μας αρκεί να έχει μια κάμερα που μπορεί να κάνει καταγραφή βίντεο σε Full HD και κατά προτίμηση να έχει και μπροστινή κάμερα. Κάτι δηλαδή που βρίσκουμε στα περισσότερα κινητά σήμερα. Εναλλακτικά θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε μια point and shoot ή μια DSLR. Η σύντομα κάμερα όμως που είδατε στην προηγούμενη σύγκριση δεν αδείχνεται για τα vlogging. Το κινητό είναι πιο υγειονομικό και πιο εύκολο στη χρήση. Όσον αφορά τον επιμέρους εξοπλισμό, προτιμούμε να μείνουμε όσο πιο λιτοί γίνεται, γιατί πολλές είναι οι περιπτώσεις που πάνω στο vlog θα δεις τον εαυτό σου να κοβαλάει παραπάνω από ό,τι χρειάζεται, αν το παρακάνεις με τον εξοπλισμό. Η πρώτη επιλογή είναι να κάνεις το vlog σου handheld, δηλαδή απλώς να κρατάς το κινητό. Αυτό έχει ως θετικό ότι δεν υπάρχει δυσκολία στη μεταφορά, όμως μπορεί πολλές φορές να φαίνεται το χέρι σου ή ακόμη το βίντεο να είναι αρκετά κουνημένο. Ένας πιο διαδεδομένος τρόπος είναι με τη χρήση τρίποδα ή κάποιου γκορέλαποτ σε συνδυασμό πάντα με τη βάση για το κινητό. Αυτή η επιλογή σας επιτρέπει να είναι πιο wide το κάδρο σας, καθώς και να είναι λίγο πιο σταθερό. Επίσης, μπορείτε πολύ γρήγορα με αυτόν τον τρόπο να στερεώσετε το κινητό σχεδόν παντού. Από την άλλη, το όλο setup είναι λίγο πιο δύσκολο στη μεταφορά. Η τρίτη επιλογή είναι η χρήση gimbal, τα οποία κάθε μέρα γίνονται όλο και φθηνότερα. Με τον gimbal, η σταθερότητα της εικόνας είναι ακλόνητη από οποιοδήποτε κίνηση κάνετε. Τέλος, πάνω στο gimbal μπορούν εύκολα να προσθεθούν διάφορα αξεσουάρ. Μιλώντας για αξεσουάρ, στα vlog είναι πολύ χρήσιμο ένα εξωτερικό μικρόφωνο, μιας και τα περισσότερα κινητά δεν καταγράφουν πολύ καλό ήχο από τα ήδη υπάρχοντα μικρόφωνα. Όποιον τρόπο και αν τελικά επιλέξετε, να θυμάστε πάντα ότι πρέπει να καταγράψετε τα βίντεο σας σε landscape mode. Σε ό,τι βίντεο να κάνεις, είναι απαραίτητο να βρεις καλό φωτισμό. Αν η εικόνα στο βίντεο σου δεν είναι και τόσο καλή, μην κατηγορείς κατευθείαν την κάμερα. Ο φωτισμός είναι αυτός που πρέπει να διορθωθεί ή τις περισσότερες φορές να προσθεθεί. Δεν είναι απαραίτητο να αγοράσετε κατευθείαν softbox, μιας και οι περισσότεροι βγάζουν τα vlogs σε εξωτερικό χώρο. Οπότε, μόλις έχετε βρει την καλύτερη πηγή φωτός για τα βίντεο σας, τον ήλιο. Αλλά και εδώ χρειάζεται λίγο προσοχή. Πρέπει να αποφεύγουμε να έχουμε πολύ έντονο backlight για να μην έχουμε overexposed περιοχές. Ακόμη είναι σημαντικό να είμαστε στραμμένοι προς τον ήλιο για να μην έχουμε σκιές στο πρόσωπό μας. Αφού λοιπόν έχουμε κάνει όλα τα προηγούμενα βήματα, είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε το vlog. Υπάρχει όμως ακόμη ένα βήμα, η επιλογή της εφαρμογής που θα χρησιμοποιήσουμε για να καταγράψουμε τα βίντεό μας. Η πιο συνηθισμένη επιλογή είναι η προκατεστημένη εφαρμογή που έχουν όλα τα κινητά. Σου επιτρέπουν να αλλάξεις διάφορα όπως την ανάλυση, το frame rate καθώς και τις ρυθμίσεις για το exposure και το focus που διαφέρουν από το κινητό σε κινητό. Ένα ακόμη θετικό στοιχείο των προκατεστημένων εφαρμογών είναι ότι συνήθως ανοίγουν αρκετά γρήγορα. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και κάποιες άλλες εφαρμογές για την καταγραφή των βίντεο που σας προσφέρουν παραπάνω δυνατότητες. Μια τέτοια είναι και η εφαρμογή Film Pro. Με αυτήν την εφαρμογή μπορείτε φυσικά να ελέγξετε όλα τα προηγούμενα, καθώς και να κάνετε audio preview, να έχετε περισσότερες επιλογές στις αναλύσεις, custom slow motion και timelapse, καθώς και την επιλογή να καταγράψετε τα βίντεο σε flat profile, κάτι το οποίο δίνει μεγαλύτερη ευελιξία στο color grading, αν επιθυμούμε να κάνουμε. Τέλος, μας δίνεται η δυνατότητα να ελέγξουμε χειροκίνητα το shutter speed και να προσαρμόσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια το ISO. Το καλύτερο frame rate για να κάνετε το βίντεο σας φυσικό και πιο cinematic είναι τα 24 fps. Σε περίπτωση που η συσκευή σας δεν υποστηρίζει τα 24 fps, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα 30 fps που θα κάνουν περίπου την ίδια δουλειά. Τα δεδομένα αυτά αλλάζουν στις περιπτώσεις που θέλουμε να κάνουμε κάποιο slow motion. Στην ανάλυση επιλέγουμε την ψηλότερη που η συσκευή μας διαθέτει για να μπορέσουμε να πάρουμε το ψηλότερο δυνατό bitrate. Ένα πολύ σημαντικό ακόμη χαρακτηριστικό για τα βίντεο σας είναι να κάνετε κλείδωμα στο exposure για να μην έχουμε περίεργες αλλαγές αυτού κατά τη διάρκεια του βίντεο. Αφού κάναμε λοιπόν όλες τις απαραίτητες ρυθμίσεις και γυρίσαμε το βίντεο, ήρθε η ώρα του edit, του σημαντικότερου ίσως κομματιού όλης αυτής της διαδικασίας. Το edit μπορεί να γίνει είτε από το κινητό, αν δεν έχετε τόσο μεγάλη εμπειρία, είτε από τον υπολογιστή. Στο κινητό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εφαρμογές όπως το iMovie, το Lumatouch, το Filmora και πολλά άλλα. Για τον υπολογιστή τα πιο γνωστά είναι το Final Cut, το Premiere, το DaVinci Resolve καθώς και το iMovie. Προσωπικά χρησιμοποιώ δύο από αυτά τα προγράμματα. Το DaVinci Resolve για το Color Correction και Creating, το Raw Files και στη συνέχεια, αφού τα μετατρέψω σε ProRes, κάνω το γενικότερο edit στο Final Cut Pro. Υπάρχουν πολλά πράγματα όσον αφορά τον εξοπλισμό που καλό θα ήταν να αποφύγετε. Ένα από αυτά είναι οι φτηνοί φακοί που ισχυρίζονται ότι κάνουν την εικόνα καλύτερη. Μπορεί να υπάρχουν περιπτώσεις που όντως βοηθούν το βίντεο, όμως οι περισσότερες περιπτώσεις δημιουργούν περίεργα εφέ που κάνουν την εικόνα να μην φαίνεται φυσιολογική, εκτός και αν είναι αυτός ο σκοπός μας. Αυτή
Αυτές ήταν λοιπόν οι τεχνικές συμβουλές μου για τα vlog. Για όποια άλλη πορεία σας δημιουργηθεί, αφήστε τα σχόλια σας κάτω. Επίσης, μπορείτε να κάνετε subscribe για να μην χάσετε για κάθε νέο βίντεο και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάσετε ούτε ένα από αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.